και εμείς θα περάσουμε στη συνάδελφο Άννη Χαραλάμπους για την βόλτα στις κυπριακές επιχειρήσεις. Άννη, καλώς σου μεσημέρι. Καλώς σου μεσημέρι, Κωνσταντίνα, κυρίες και κύριοι, και πάμε για μία βόλτα στις κυπριακές επιχειρήσεις. Λοιπόν, να κάνουμε... Να ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη μας είδηση, Κωνσταντίνα, για σήμερα, όπου στην εφαρμογή ενός νέου ψηφιακού λογισμικού συστήματος τερματικού προχώρησε η DP World Limassol στο πλαίσιο της βελτιστοποίησης και της αυτοματοποίησης των λειτουργιών του λιμανιού Λεμεσού, όπως σημειώνεται και σε σχετική ανακοίνωση. Το λογισμικό TOS Zodiac προσφέρει μια ολοκληρωμένη ψηφιακή πλατφόρμα η οποία βασίζεται στην τεχνολογία υπολογιστικού νέφους γνωστός cloud και παρέχει real-time πληροφόρηση σχετικά με τις κινήσεις των πλοίων, τα ναυπηγεία και τις εισόδους των λιμένων. Μάλιστα. Λοιπόν, και να περάσουμε και στον Κοτσόβολο, ο οποίος έρχεται στην Κύπρο και ανοίγει και καταστήματα, καθώς και e-shop, Άννη. Ακριβώς, Κωνσταντίνα. Συγκεκριμένα, άνοιγμα στην αγορά της Κύπρου ετοιμάζεται να κάνει πάρα πολύ σύντομα η μεγάλη αλυσίδα τεχνολογίας Κοτσόβολος, και σύμφωνα με ενημέρωση που έτυχε η Brief από αρμόδια πηγή της εταιρείας, η Κοτσόβολος πρόκειται να ανοίξει δύο νέα καταστήματα καθώς και ένα dedicated e-shop στην Κύπρο. Τα καταστήματα αναμένεται να ανοίξουν εντός του δευτέρου τριμήνου του 2021 στη Λευκοσία και στη Λεμεσό. Μάλιστα. Λοιπόν, Άννη Χαραλάμπου, σε ευχαριστούμε για την ενημέρωση και οι τηλεθεατές μπορούν ανά πάσα στιγμή να ενημερώνονται και από την ιστοσελίδα της Brief. Καλή συνέχεια και σε σένα. Καλή συνέχεια.